Γεια σας παιδιά. Θα ήθελα να σας μιλήσω για το χοντάκι μου, Honda Prelude, το οποίο το πήρα πριν 3 χρόνια. Είναι 93 μοντέλο, στα 2 λίτρα, με 133 άλογα. Το πήρα εδώ με 350 ευρώ. Αλλά έχω αλλάξει κινητήρα. Και γενικώς πράγματα επάνω μου κόστησαν άλλα 600 ευρώ. Δηλαδή συνολικά κοντά χιλιάρικο. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Το αμάξι ακούει τα πάντα. Τα πάντα ακούει δηλαδή. Εντάξει, δεν έχω και ανάρτηση αμάν εκεί τρελή. Είναι καλό στις στροφές. Γενικώς 2 ελαττώματα έχει, που δεν έχει χώρο από πίσω για τους πίσω επιβάτες. Υπάρχει χώρος, αλλά είναι στενός. Και το air condition που του λείπει. Αυτά τα δύο. Τα υπόλοιπα είναι μακριμόρικο. Μακριμόρικο σημαίνει δηλαδή ταξιδιάρικο. Ευρύχωρο μπροστά για τον οδηγό και τον συνοδηγό. ...93 μοντέλο είπαμε. Για τα χρόνια του, δηλαδή τώρα έχει κλείσει 22 χρονών. Ναι, 22 χρονών. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα πάνω του. Όλα δηλαδή είναι κουνούρια που λένε. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Οι φίλοι μου με ξέρουν, έχω πάρα πολλά χρόνια Honda και μου αρέσουν τα Honda. Η Honda δεν πουλάει ασφάλεια, αλλά με λίγα πράγματα πουλάει γκάζι. Γι' αυτό όσοι είναι χοντάκιδες να μην κοιτάνε μόνο τα γκάζια. Τα γκάζια να τα πατάνε εκεί που πρέπει, γιατί από τη στιγμή που θα γίνει σύγκρουση με ένα Honda, ό,τι και να είναι παλιό, καινούριο, 70% θάνατος σου δίνει εγγύηση η Honda. Δεν υπάρχει σωτηρία που λένε εκεί πάλι. Γι' αυτό όταν οι νέοι κάθονται σε ένα VTEC ή οτιδήποτε άλλο Honda, να κοιτάξουν να μην έχουν βαριά πόδια, διότι σκοτώνει κόσμο αυτό το πόδι το βαρύ, και αν όχι εσένα θα σκοτώσει κάποιον άλλον. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γι' αυτό προσεκτικά. Τα αμάξι είναι, πώς να το πω, στυλ αγωνιστικό, μπορώ να το πω κιόλας. Ηλιορροφούλα έχει, ηλεκτρικά είναι όλα, καθρέφτες, παράθυρα. Ναι, δεν θέλω να τα δείχνω τώρα. Είναι αυτοκίνητο που κατά κάποιο τρόπο σε κολακεύει. Όποιος το έχει, εντάξει, πρέπει να το έχεις και λίγο να το προσέχεις. Ας πούμε εγώ
κάθε εβδομάδα, 2 εβδομάδες. Κοιτάω τα λάδια του, τα νερά του. Δεν υπάρχει τίποτα λειψό, απλώς οποιαδήποτε στιγμή μπορώ να κάτσω στο αυτοκίνητο και να το δώσω και να φύγω όπου θέλω, δεν υπάρχει θέμα, όπου θέλω εγώ. Τώρα 400 χιλιόμετρα, 1000, 2000, 5000, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχεις την άνεση να φύγεις. Δεν σ' αφήνουν οι Ολλανδοί να το δώσεις στο άτιμο. Δεν σ' αφήνουν. Πάνε σαν τις χελώνες στον δρόμο και όλα. Υπάρχουν δρόμοι που μπορείς να το δώσεις, αλλά είναι λίγο μακριά και ψιλοβαριέμαι να πάω κάτω. Ναι, καμιά 20 χιλιόμετρα. Αυτά είχα να πω. Καλή μέρα έχουμε σήμερα. Όμορφη μέρα στο Βένλο. Γι' αυτό μη χάνετε το χρόνο. Όταν έχει καλή μέρα να τη χαίρεστε όπως και να είναι. Τζόκα Σμόκα δεν θα πει τίποτα.